Εσύ σε ποιο πιστεύεις? Στις 28 Νοεμβρίου 2025, στην Νίκαια της Βυθινίας, έγινε μια συμπροσευχή που αφήνει σοβαρά ερωτηματικά. Εκεί, όπου οι Άγιοι Πατέρες όρισαν το σύμβολο της πίστεως πριν από 1700 χρόνια, ακούστηκε τώρα ένα κοινό «πιστεύω». Αλλά ποιο ήταν αυτό? Εκείνο που παρέδωσαν μεγάλοι Άγιοι αμετάβλητος στους αιώνες, ή εκείνο που η Δύση αλλίωσε με το Φιλιόκβε? Εδώ πρόσεξε. Το Φιλιόκβε δεν είναι μια απλή λεπτομέρεια. Είναι αλλίωση της θεολογίας της Αγίας Τριάδος, που αλλάζει την ίδια τη σχέση των προσώπων της θεότητας. Τώρα, στην κοινή αυτή προσευχή όμως, το πιστεύω ψάλθηκε χωρίς το Φιλιόκβε. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι η αίρεση αποκηρύχθηκε, ούτε ότι η παπική θεολογία άλλαξε, ούτε ότι οι αυθαίρετες διδασκαλίες της Δύσης έπαυσαν να ισχύουν, γιατί δεν υπήρξε ποτέ δημόσια μετάνοια. Δεν υπήρξε καμία ομολογία ότι το Φιλιόκβε ήταν λάθος. Δεν υπόθηκε ότι το αλάθητο καταραίει. Δεν υπόθηκε ότι επιστρέφουν στην Ορθοδοξία. Το να ψάλεις απλώς το πιστεύω χωρίς το Φιλιόκβε σε μια τέτοια εκδήλωση δεν σημαίνει ότι αυτό δεν γίνεται για το Θεαθήνε. Ειδικά εάν δεν το αποκηρύξεις ανοιχτά, μαζί με τα άλλα δογματικά και ιστορικά λάθη, και αν δεν δηλώσεις ότι επιστρέφεις στην αναλύωτη αποστολική παράδοση. Και όσοι γνωρίζουν καλά την Ορθοδοξία, ξέρουν ότι η αλήθεια δεν αλλοιώνεται με τελετές άλλων στόχων. Την ίδια στιγμή, μάλιστα, που μεγάλα πατριαρχία επέλεξαν να απουσιάσουν, στέλνοντας ένα σιωπηρό αλλά ξεκάθαρο μήνυμα. Η απουσία τους δεν ήταν τυχαία, αλλά μαρτυρία ότι η ενότητα δεν χτίζεται με παραχωρήσεις. Η Ορθοδοξία δεν αρνείται τον διάλογο, αλλά δεν θυσιάζει ποτέ την αποστολική και δογματική της αλήθεια. Δεν ενώνεται με αλλοιώσεις της αλήθειας, ούτε αποδέχεται διδασκαλίες ξένες προς τους Αγίους της. Μέσα στον θόρυβο των καιρών, η Ορθόδοξη Εκκλησία ψιθυρίζει την ίδια φωνή αιώνες τώρα, γιατί δεν τη στηρίζουν οι ισχυροί, αλλά οι Άγιοι που υπέφεραν και αγίασαν για αυτήν. Και τώρα, που όλα γύρω μας μοιάζουν να σκοτεινιάζουν, ο ουρανός υπενθυμίζει μόνο δύο αγγελικά λόγια: «Στόμεν καλός», «Στόμεν μετά φόβου».